Σίγουρα πολλοί από εσάς που θέλετε να βάλετε φωτοβολταϊκά αναρωτιέστε για το εάν και τι αποδόσεις θα έχετε σε περίπτωση που θέλετε να βάλετε φωτοβολταϊκά στο βόρειο τμήμα της σκεπής σας. Μείνετε κοντά μας λοιπόν για να αναλύσουμε και να δείξουμε με γραφήματα τι ακριβώς έγινε σε αυτό εδώ πέρα το πείραμα, έτσι, που έχουμε σε μια οικία η οποία έχει σε νότια διεύθυνση με 5 μοίρες, σε νότια διεύθυνση με 30 μοίρες και σε βόρεια διεύθυνση με 5 μοίρες. Φίλες, φίλοι, χαίρετε. Είμαι ο Πανόπουλος Διονύσιος, είμαι ηλεκτρολόγος εγκαταστάσεων και δικτύων και σήμερα θα σας δείξω πώς και τι παραγωγές περιμένουμε από ένα σπίτι το οποίο βάζουμε φωτοβολταϊκά στο βόρειο τμήμα της σκεπής. Φυσικά όταν λέμε βόρειο τμήμα, έτσι, δεν εννοούμε παραπάνω από 5-10 μοίρες, έτσι, εκεί πέρα αλλάζουν πάρα πολύ τα νούμερα, αλλά πάρα πολλά σπίτια έχουν 5 και 10 μοίρες στο βορρά και εμείς σήμερα θα δείξουμε μια τέτοια περίπτωση. Προφανώς και οι ιδανικές κλίσεις για να βάλουμε και οι ιδανικές μοίρες για να βάλουμε ένα φωτοβολταϊκό είναι στις 30 μοίρες εδώ πέρα όπως βλέπουμε, δηλαδή είναι το μεσαίο, εδώ πέρα η μεσαία ομάδα φωτοβολταϊκών που έχουμε. Αλλά σε κάθε περίπτωση, ειδικά στα αυτόνομα, μπορούμε να βάλουμε και σε άλλες διευθύνσεις και σε άλλες γωνίες. Και αυτό γιατί? Πάμε να δούμε λοιπόν τα γραφήματα και να το εξηγήσουμε. Εδώ λοιπόν έχουμε μία ημερήσια παραγωγή, έτσι αναλυτικά, για την κάθε ομάδα που δείξαμε πριν. Δηλαδή αυτό εδώ πέρα είναι το νότιο το 30, το μεσαίο δηλαδή και το ιδανικό, γι' αυτό το έχουμε βάλει και πρώτο, γιατί είναι η ιδανική διεύθυνση και η ιδανική κλίση, νότια δηλαδή στις 30 μοίρες. Αυτό είναι το νότιο το flat. Εδώ αυτό που βλέπετε το κόψιμο είναι επειδή έχει σκίαση το συγκεκριμένο, δηλαδή άμα δείτε εδώ πέρα αυτά τα πεύκα εδώ πέρα που είναι προς το νότο, το πρωί σκιάζουν σχεδόν όλο το κομμάτι αυτό εδώ, οπότε η παραγωγή μας ξεκινάει μετά τις 12 η ώρα, έτσι, και είναι και αυτό ενδιαφέρον. Οπότε δηλαδή βλέπετε εδώ πέρα, ενώ έχει μια πιο ομαλή καμπύλη, ειδικά το βόρειο κομμάτι βλέπετε εδώ πέρα πόσο ομαλά αναπτύσσεται και κατεβαίνει. Βλέπουμε εδώ πέρα ότι εδώ αυτή η γραμμή είναι ιδιαίτερα έντονη, ιδιαίτερα απότομη, γιατί είναι η στιγμή που φεύγει η σκιά από το τελευταίο κομμάτι των φωτοβολταϊκών. Και γιατί αυτό εδώ δεν έχει την αναλογικότητα που θα περιμέναμε, δηλαδή ενώ εδώ ας πούμε για παράδειγμα την ίδια ώρα έχουμε ποσοστά παραγωγής τα οποία πλησιάζουν τα 3 kW, έτσι εδώ πέρα βλέπετε ότι έχουμε μόλις 600-700 W την ίδια στιγμή. Ενώ θα έβλεπε κανένας η σκίαση τη συγκεκριμένη ώρα μπορεί να είναι ένα κομμάτι, 2 ή ένα πάνελ εδώ στην άκρη. Μέχρι να φύγει λοιπόν, γιατί αυτό εδώ όλο το string είναι συνδεδεμένο σε σειρά, δηλαδή συνδέεται το πρώτο με το δεύτερο με το τρίτο κλπ. Και βγάζει ένα συν εδώ, ένα πλην εδώ και αυτά πάνε στους inverter. Μέχρι να φύγει λοιπόν και η σκίαση από την τελευταία γωνία σχεδόν του πρώτου εδώ πέρα φωτοβολταϊκού, όλο το string βυθίζεται, γιατί είναι σαν να κόβουμε το καλώδιο σε μία συνέχεια όπως τα λαμπάκια του δέντρου που παλιά καιγόταν ένα και σβήνανε όλα. Έτσι λοιπόν και αυτό εδώ πέρα το βλέπεις σαν κατανάλωση, δεν είναι δηλαδή μόνο ότι αφαιρείται από την παραγωγή, αλλά το ίδιο θερμαίνεται, παρόλο που υπάρχουν κάποιοι διόδοι στα πάνελ και παρόλο που αυτά τα πάνελ είναι πάρα πολύ σύγχρονα και είναι half cell όπως λέμε, παρόλα αυτά στη σύνδεση σε σειρά, στη σηριακή σύνδεση, έχουμε μια πάρα πολύ μεγάλη απώλεια μέχρι να φύγει τελείως ο ήλιος από εκεί. Πάμε λοιπόν να ξαναδούμε τα γραφήματα και να δούμε λοιπόν, όπως είπα και εδώ, ότι απότομα λοιπόν αυξάνεται η παραγωγή μας. Και εδώ να πω και γιατί στέκομαι σε αυτό το σημείο. Στέκομαι γιατί πολύ απλά είναι προτιμότερο να έχουμε βόρεια διεύθυνση ή ανατολική ή δυτική, ειδικά με λίγες μοίρες, παρά σκίαση. Αυτό κρατήστε το, είναι 1000 φορές προτιμότερο να έχουμε λοιπόν λάθος διεύθυνση σε εισαγωγικά, παρά και την παραμικρή σκίαση. Ακόμα και ένα
σύρμα από σκηνή για να πλώνουμε τα ρούχα μπορεί να μας κάνει τεράστια ζημιά. Δηλαδή σε μια ομάδα 10 φωτοβολταϊκών, αν περνάει έτσι κάπου για 2-3 μέτρα ένα σύρμα και μας κάνει σκιά, μπορεί να μας κόψει την παραγωγή από εκεί που θα είχαμε 5.000 βάτ, να μας το κάνει στο 4,5 ή ακόμα και στο 4. Έτσι ένα σκηνάκι. Εδώ λοιπόν βλέπουμε την σύγκριση. Κοιτάξτε λοιπόν εδώ, η παραγωγή λοιπόν στο βόρειο string είναι λοιπόν, κορυφώνεται στα 2,7 kW, ενώ στο νότιο αντιστοίχως έχουμε στα 3,2 kW και στο νότιο στις 30 μοίρες φτάνουμε 4 παρά κάτι. Φυσικά αυτή η μέρα δεν είναι ιδανική, είναι μία από τις μέρες 16 του μηνός προχθές. Εκείνη τη μέρα είχαμε πάρα πολύ το σύννεφο της σκόνης που ήρθε από τη Σαχάρα, δηλαδή είναι μία μέρα με σχεδόν κλειστό ουρανό και είναι και αυτό εξαιρετικά ενδιαφέρον γιατί εκείνη τη μέρα ήταν και λερωμένα τα πάνελ και παρόλα αυτά βλέπετε ότι οι παραγωγές πλησιάζουν τις ονομαστικές. Εδώ λοιπόν βλέπουμε τις αντιστοίχως, όπως σας είπα, εδώ πέρα είναι η 16, δηλαδή αυτή εδώ πέρα η 15 ημέρα έχουμε σχεδόν 24 κιλοβατόρες και αμέσως την επόμενη 16 του μηνός, που είναι 16 του μηνός είναι αυτά εδώ τα γραφήματα που δείχνουμε, έχουμε από 23 κιλοβατόρες πάμε στις 18 για το νότιο των 30 μοιρών. Το καλύτερό μας λοιπόν string, το οποίο είναι τέλεια προσανατολισμένο. Αντίστοιχα λοιπόν εκείνη τη μέρα 16 του μηνός έχουμε μία παραγωγή 12 κιλοβατόρων από 18, δηλαδή έχουμε μείον 6 κιλοβατόρες συνολικά στο νότιο το flat, δηλαδή το πρώτο μπροστά προς το νότο, δηλαδή αυτό εδώ πέρα σε σχέση με αυτό που είναι σωστά και τέλεια ευθυγραμμισμένο και με τις κλίσεις του κλπ, μας βγάζει μείον 6 κιλοβατόρες στις 24. Και τέλος το βόρειο, έτσι, το βόρειο λοιπόν κομμάτι μας δίνει την ίδια μέρα 16 του μηνός και αυτό 13 κιλοβατόρες. Δηλαδή βλέπουμε ότι το βόρειο μας δίνει και μια κιλοβατόρα παραπάνω από το νότιο το flat. Φυσικά, εντάξει, δεν μπορεί να συγκριθεί με τις 18 κιλοβατόρες που μας δίνει το νότιο όρθιο στις 30 μοίρες, αλλά παρόλα αυτά θα λέγαμε ότι οι περισσότεροι είμαστε, έτσι ας το πούμε, ξεγελασμένοι, ότι ένα φωτοβολταϊκό που θα κοιτάζει το βορρά δεν θα συγκρίνεται καν, δηλαδή θα είναι μηδαμινή η απόδοσή του. Όχι λοιπόν, δεν είναι μηδαμινή, ειδικά τις συννεφιασμένες μέρες που όπως αυτή θα είναι, δηλαδή η απόδοσή του θα είναι αρκετά καλύτερη κιόλας, ενδεχομένως από κάτι το οποίο σκιάζεται, γιατί φυσικά αυτό το νότιο το flat δεν θα είχε την ίδια απόδοση εάν δεν ήταν σκιασμένο. Δηλαδή αν δούμε δηλαδή εδώ πέρα τις συγκρίσεις μετά το πέρας της σκίασης, βλέπουμε ότι είναι σχεδόν ίδια τα καμπυλογράμματα. Είναι δηλαδή τώρα η εποχή λόγω του Μαρτίου, ο ήλιος είναι ακριβώς ανάμεσα σε αυτά τα δύο πάνελ, δηλαδή δεν επωφελείται ξεκάθαρα κανένα. Εδώ λοιπόν θα λέγαμε ότι εάν αυτή είναι η καθετότητα του σωστού και εάν αυτή εδώ πέρα είναι η καθετότητα του flat, θα λέγαμε ότι ο ήλιος είναι κάπου ανάμεσα αυτή τη στιγμή στο Μάρτιο, δηλαδή δεν κοιτάει κάθετα ούτε αυτά εδώ πέρα τα πάνελ. Οπότε δηλαδή αυτό με λίγα λόγια το χειμώνα και όσο χειμωνιάζει θα δουλεύει καλύτερα, γιατί ο ήλιος θα αρχίσει να πέφτει στον ορίζοντα. Αντίστοιχα αυτό εδώ πέρα όσο καλοκαιριάζει, από εδώ και πέρα δηλαδή αυτή εδώ η ομάδα θα δουλεύει καλύτερα από το νότιο των 30 μοιρών. Φυσικά και το βόρειο κομμάτι, έτσι εδώ πέρα θα δούμε ότι θα δουλεύει καλύτερα και θα δείξουμε κι άλλα, θα κάνουμε κι άλλα βίντεο σχεδόν κάθε μήνα, δηλαδή θα κάνουμε μια ανάλυση των γραφημάτων μέχρι να κλείσουμε 12 μήνο, και αυτό και θα είναι και μια playlist η οποία θα υπάρχει, ας πούμε θα έχει στην ουσία 12 βίντεο με την ανάλυση του κάθε μήνα. Περίπου στα μέσα του μηνός, όπως κάναμε τώρα για τον Μάρτιο, θα κάνουμε ας πούμε και για τον Απρίλη και ούτω καθεξής
Πρώτα ο Θεός βέβαια να είμαστε και καλά, γιατί σήμερα είμαστε, αύριο δεν είμαστε. Λοιπόν, εδώ λοιπόν να πούμε ότι σε αυτή την περίπτωση υπάρχει βέβαια περίπτωση να αλλάξουμε τις μοίρες αυτού, δηλαδή ενώ αυτά εδώ πέρα είναι σταθερά, αυτά εδώ πέρα είναι ρυθμιζόμενα. Οπότε το καλοκαίρι, το χειμώνα υπάρχει περίπτωση να σηκωθούν κι άλλο αυτά και το καλοκαίρι να πέσουν ακόμα λίγο. Εδώ να πούμε ότι αυτή η σημερινή ημέρα, η 18, δεν έχει τελειώσει, δεν είναι η παραγωγή της σήμερα, δεν πέφτει ποτέ στις 6 κιλοβατόρες. Εδώ πέρα θα λέγαμε ότι η ελάχιστη παραγωγή που έχουμε, όπως η χθεσινή ημέρα που ήταν σχηνεφιασμένοι όλοι, ήταν γύρω στις 10 κιλοβατόρες για το καλό το σύστημα, το string. Το ίδιο λοιπόν για το νότιο και το ίδιο για το βόρειο. Αυτό λοιπόν όμως που πρέπει να πούμε εδώ πέρα είναι ότι αυτό εδώ πέρα την εποχή που διανύουμε τώρα το Μάρτι, εάν λοιπόν βλέπουμε γύρω στις 30 κιλοβατόρες που πιάνει σε μια συννεφιασμένη μέρα, διπλασιάζεται αυτό όταν έχουμε μια καλή ημέρα. Και αυτό γιατί είπαμε ότι έχει τη σκίαση αυτό εδώ πέρα το string. Αν δηλαδή δεν είχαμε σκίαση εδώ πέρα, αντί για 24, 20, 19, θα είχαμε 24, 24, 19. Δηλαδή θα μιλάγαμε για 70 κιλοβατόρες, δηλαδή 10 κιλοβατόρες χάνονται από τη συνολική απόδοση και συγκεκριμένα από αυτό το string, λόγω της σκίασης που έχει το συγκεκριμένο string μέχρι τις 12 περίπου η ώρα το μεσημέρι. Λόγος για να κάνω αυτό το βίντεο ήταν ένα short που ανέβασα και έδειχνα μία ταράτσα. Τώρα εντάξει δεν έχω να δείξω την ταράτσα, αλλά θα το δείξουμε εδώ πέρα, θα το προσομοιάσουμε εδώ, η οποία ταράτσα είχε την εξής ιδιαιτερότητα. Είχαμε βάλει εδώ στην Ανατολή ακριβώς, να κοιτάει προς Ανατολή, ένα string των 5 πάνελ και μου γράφατε όλοι ότι δεν θα αποδώσει, δεν θα κάνει, δεν θα ράνει. Εδώ να πούμε το εξής και να διευκρινίσουμε το εξής απλό πράγμα, ότι σε ένα net metering που έχουμε συνηθίσει να έχουμε net metering αυτή τη στιγμή, αυτό εδώ πέρα, αυτή η καμπύλη, όσο πιο μεγάλο είναι το εμβαδό εδώ πέρα της χρωματικής εδώ πέρα έτσι απεικόνησης, τόσο μεγαλύτερη είναι και η παραγωγή μας και τόσο θα λέγαμε μεγαλύτερο είναι και το κέρδος μας στο net metering. Όταν όμως μιλάμε για αυτόνομα φωτοβολταϊκά, θα πρέπει να καταλαβαίνουμε και να κατανοούμε ότι σε περίπτωση που οι μπαταρίες μας εδώ φορτίσουν, δηλαδή αυτό εδώ πέρα θα μπορούσε να είναι 12 η ώρα το μεσημέρι, οι μπαταρίες μας φόρτισαν και ξαφνικά αρχίζει να βυθίζεται η απόδοσή μας. Αυτό συμβαίνει γιατί πολύ απλά, εάν δεν υπάρχει κατανάλωση μέσα στο σπίτι και αν οι μπαταρίες μας δεν είναι φορτισμένες, αν οι μπαταρίες μας είναι φορτισμένες και δεν υπάρχει κατανάλωση μέσα στο σπίτι, πολύ απλά το φωτοβολταϊκό δεν έχει τι να κάνει την ενέργεια, έτσι, και μπαίνει σε αδράνεια. Δηλαδή τα περισσότερα φωτοβολταϊκά τα αυτόνομα βλέπουμε ότι μετά τις 11-12 το μεσημέρι κάνουν μια βουτιά, που αυτό εδώ πέρα την κάνει το απόγευμα, αλλά κάνουν μια βουτιά και πέφτουν και βυθίζονται και απλά βλέπουμε με το που ανάβουν ας πούμε έτσι κάτι οι χρήστες, απλά αυτό ανεβαίνει μέχρι να σβήσει αυτή η συσκευή. Αυτό λοιπόν συμβαίνει γιατί, όπως είπαμε και πριν, οι μπαταρίες μας είναι τέρμα γεμάτες. Το σπίτι, έστω λοιπόν ότι δεν τραβάει καθόλου φορτία, δεν έχει τι να κάνει την ενέργεια εφόσον δεν είναι net metering να τη γυρνάει πίσω στη ΔΕΗ και έτσι λοιπόν μπαίνει σε αδράνεια, δηλαδή βυθίζονται οι αποδόσεις. Εκεί μάλιστα οι περισσότεροι αναρωτιούνται και παίρνουν τηλέφωνα και λένε γιατί δεν αποδίδει και έξω έχει χαρά Θεού ενώ μου βγάζει 100 W ή 200 W. Είναι ένα ψυγείο που έχει στην πρίζα, αυτό φροντίζει να ανάψει, γεμάτες οι μπαταρίες, καμία άλλη κατανάλωση, οπότε μπαίνει σε αδράνεια. Αυτό λοιπόν που θέλουμε να κάνουμε εμείς και βάζουμε στην Ανατολή 4-5 πάνελ είναι το εξής. Το πρωί λοιπόν που πάντα οι μπαταρίες είναι άδειες, αυτό που θέλουμε εμείς είναι να προλάβουμε όσο πιο γρήγορα γίνεται τον ήλιο για να ξεκινήσει το σύστημα να μην τραβάει από τη ΔΕΗ και να ξεκινήσει πάλι να τραβάει από τις μπαταρίες μας ή από τον ήλιο. Οπότε τι θέλουμε λοιπόν? Θέλουμε το συντομότερο δυνατό στο ξεκίνημα της ημέρας να φορτίσουμε τις μπαταρίες μας. Αν για παράδειγμα ξεκινώντας μια ημέρα έχουμε μια ηλιοφάνεια από τις 9.30 μέχρι τις 11 και μετά έχουμε πίσα σκοτάδι,
τότε εάν τα φωτοβολταϊκά μας κοιτάνε προς τον νότο, υπάρχει περίπτωση εκείνη τη μέρα να μην αξιοποιήσουμε καθόλου την μπαταρία μας και να πάει όλο το ρεύμα που τραβήξαμε μόνο από τη ΔΕΗ. Αντιθέτως, εάν έχουμε 5 πάνελ προσανατολισμένα στην Ανατολή ή νότιο-ανατολικά και αυτό το 2ωρο-3ωρο που θα ξεκινήσει ο ήλιος να υπάρχει 10 με 12 ή 10 με 1, θα είναι κάθετα οι ακτίνες σε αυτό το string και θα έχουμε σχεδόν την ονομαστική απόδοση, οπότε 5 πανελάκια των 550W που ήταν τα συγκεκριμένα, υπολογίζουμε 5-5-25 ότι αληθινά θα μας κατεβάζει 2.500W την ώρα. Οπότε δηλαδή αυτό το 3ωρο υπολογίζουμε σε περίπου κάτι παραπάνω από 7 κιλοβατόρες. Οι πληροφορίες που σας δίνω και οι εκτιμήσεις που κάνω είναι με προϊόντα τα οποία διατίθονται αποκλειστικά στην εταιρεία anokatosolar.gr. Δεν ξέρω και μην περιμένετε να σας πω τι θα γινόταν με άλλα υλικά και άλλα πάνελ. Αυτά που σας δείχνω εγώ εδώ πέρα είναι τα συγκεκριμένα πάνελ που δουλεύουμε εμείς και για λεπτομέρειες ή αν χρειαστείτε κάποιες διευκρινήσεις μπορείτε στο τηλέφωνο που βλέπετε στο κάτω μέρος της οθόνης να με καλέσετε ή να μου στείλετε Viber ή WhatsApp προκειμένου να κάνουμε μία μελέτη για το δικό σας το σπίτι και να σας πω περίπου τι αποδόσεις θα έχετε, δηλαδή να σας στείλω και τέτοια γραφήματα με την εκτιμόμενη φυσικά παραγωγή σας και να πάρετε μόνο σας την απόφαση αν θέλετε να προχωρήσετε σε μία τέτοια κίνηση ή όχι. Με την ευκαιρία εδώ να πούμε ότι για να συμφέρει κάποιον να βάλει φωτοβολταϊκά θα πρέπει να συνδυάσει και το γεγονός ότι θα έχει συνέχεια ρεύμα, δηλαδή αν κάποιος έχει διακοπές ρεύματος είναι κάτι το οποίο πραγματικά θα λέγαμε ότι αξίζει τον κόπο αν χρειάζεται το ρεύμα να προχωρήσει μια τέτοια κίνηση, ή η επένδυση που θα κάνει να μπορεί να περιμένει ένα βάθος περίπου 5 ετίας για να κάνει την απόσβεση. Εδώ φυσικά να πούμε ότι στις περισσότερες μελέτες προτείνουμε να υπάρχει η ΔΕΗ ως backup, γιατί αυτές τις 10-20 μέρες το χρόνο που θα έχουμε συννεφιά και θα θέλουμε να καλύψουμε τις ενεργειακές μας απαιτήσεις, μπορεί να διπλασιάσουμε και να τριπλασιάσουμε ακόμα και το κόστος της εγκατάστασης, γιατί φανταστείτε τι θα γίνει αν, για παράδειγμα, μία μέρα που έχει κρύο και συννεφιά δεν έχουμε καθόλου απόδοση και εμείς θέλουμε να δουλέψουμε το air condition. Έτσι, αυτό όταν δηλαδή ένα σύστημα βλέπετε εδώ πέρα ότι είναι με συννεφιά, πόσο μειώνεται η απόδοσή του και πόσο μάλλον αυτό όταν εκείνη τη στιγμή έχουμε και πάρα πολύ μεγάλες απαιτήσεις. Οπότε θα λέγαμε ότι σε αυτή την περίπτωση ή έχουμε 2 και 3 ενεργειών θερματικά σώματα, δηλαδή δεν περιμένουμε μόνο από τον ηλεκτρισμό να θερμανθούμε σε μια τέτοια περίπτωση, δηλαδή έχουμε ένα air condition ή ένα ηλεκτρικό καλοριφέρ το οποίο θα μας κρατάει ζεστούς άνοιξη, φθινόπωρο και όλες τις μέρες του χειμώνα που θα έχουμε ήλιο, αλλά για τις συννεφιασμένες μέρες με βροχή που δεν θα έχουμε ήλιο και έχουμε και πάρα πολύ κρύο, θα θέλαμε εκεί μία σόμπα, μια ξυλόσομπα, μία σόμπα πέλετ, εναλλακτικά ή τέλος πάντων να πάρουμε από τη ΔΕΗ εκείνες τις ημέρες την ενέργεια που χρειαζόμαστε για να μπορέσουμε να καλύψουμε τις ανάγκες αυτές. Ευχαριστώ πάρα πολύ που ήσασταν μαζί μας και είδατε αυτό το βίντεο. Για οποιαδήποτε παρατήρηση ή σχόλια από κάτω από το βίντεο μπορείτε να σχολιάσετε. Ασχέτως με το τι λέει η κοπέλα, κάντε εγγραφή γιατί έρχονται διάφορα ενδιαφέροντα βίντεο. Γεια σας λοιπόν και από μένα και καλή αντάμωση στο επόμενο βίντεο που θα κάνουμε για τα φωτοβολταϊκά. Γεια σας. Εγγραφές και τέτοια δεν μας ενδιαφέρουν. Σχόλια στο βίντεο καλό είναι να μην κάνετε αν είναι πικρόχολα. Ξέρω πως δεν περιμένατε κάτι τέτοιο, αλλά δεν ονομάσαμε τυχαία το κανάλι άνω κάτω.